Οι οποίες δημοσιεύτηκαν σήμερα και κρίνουν αντισυνταγματικές τις τελευταίες περικοπές στους ενστόλους. Ναι, Όλγα, και εδώ ξεκινάει ένας νέος πονοκέφαλος του Υπουργείου Οικονομικών, αφού δικαιώθηκαν με απόφαση της Ολομέλειας του Συμβουλίου της Επικρατείας όλοι οι ένστολοι που είχαν προσφύγει, και εν ενεργεία και απόστρατοι, κρίνοντας με 5 αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας ότι οι τελευταίες περικοπές που έγιναν στους μισθούς του το 2013 είναι αντισυνταγματικές, όπως επίσης και η αναδρομική περικοπή που είχαν στους μισθούς τους από 1η Αυγούστου του 2012. Ποιο είναι το σκεπτικό, Σοφία? Οι σύμβουλοι της Επικρατείας, Όλγα, σημειώνουν ότι στο Σύνταγμα υπάρχουν 3 διατάξεις που προβλέπουν την ιδιαίτερη μισθολογική μεταχείριση των ενστόλων λόγω της φύσεως της δουλειάς τους και αναφέρουν ότι οι αποδοχές τους πρέπει να είναι επαρκείς για αξιοπρεπή διαβίωση και ανάλογες της σημασίας της αποστολής τους. Μάλιστα, σε ένα άλλο σημείο, Όλγα, αναφέρουν ότι ναι, μεν το κράτος μπορεί να προβαίνει σε μειώσεις των αποδοχών τους, των μισθών τους ή των επιδομάτων τους, όμως η μείωση αυτή δεν μπορεί να γίνει χωρίς να έχει προηγουμένως εκτιμηθεί το δημοσιονομικό όφελος σε σχέση με τις επιπτώσεις που μπορεί να έχει αυτή η μείωση στη λειτουργία των ενόπλων δυνάμεων. Έχεις εικόνα γιατί ποσό μιλάμε? Βέβαια, αυτή είναι μια ερώτηση που θα έπρεπε κανονικά να επιθυμηθεί στο Υπουργείο Οικονομικών. Αλλά έχεις καθόλου εικόνα εσύ? Όλγα, τα ακούσματα που έχω είναι για ένα ποσό γύρω στα 150 εκατομμύρια ευρώ. Αλλά νομίζω ότι ο Γιώργος Παππούς είναι αρμοδιότερος να μας το πει.